Πατέρας δύο ανήλικων παιδιών, ο 36 χρόνων από τη Λεμεσό, πνίγηκε κάτω από άγνωστες συνθήκες ενώ ασχολείται με το τάισμα ψαριού στο ιχθυοτροφείο του που βρίσκεται στη θαλάσσια περιοχή κοντά στο νέο λιμάνι Λεμεσού. Ο άτυχος 36χρονος εντοπίστηκε να επιπλέει κοντά στο λιμάνι γύρω στις 5 το απόγευμα, ύστερα που αναζητήθηκε όταν καθυστέρησε να επιστρέψει στο σπίτι του. Αυτοψία στη σωρό του άτυχου 36χρονου διενήργησε ο ιατροδικαστής Πάνικος Σταυριανός. Στη συνέχεια μεταφέρθηκε στο Γενικό Νοσοκομείο Λεμεσού, όπου αύριο αναμένεται να διενεργηθεί η νομισμένη νεκροψία.